Συνεχίζονται στο Χονγκ Κονγκ οι διαδηλώσεις κατά της απόφασης της Κίνας να επιβάλλει νόμο για την ασφάλεια. Οι διαδηλωτές αναφέρουν ότι ουσιαστικά μπαίνει τέλος στην ελευθερία του λόγου. Ο νέος νόμος που έχει τεθεί σε εφαρμογή από τις 30 Ιουνίου τιμωρεί εγκλήματα όπως η αποσχιστική ανατρεπτική τρομοκρατική δράση και η συνωμοσία με ξένες δυνάμεις με ποινίως και ισόβιας κάθριξης, προμηνύοντας μια πολυταρχική περίοδο. Οι αρχές στην Ηπειρωτική Κίνα και στο Χονγκ Κονγκ έχουν επανειλημμένως δηλώσει ότι ο νόμος αυτός έχει στόχο τους λίγους ταραχοποιούς και δεν θα επηρεάσει τα δικαιώματα και τις ελευθερίες ούτε και τα συμφέροντα των επενδυτών. Είναι αυτό το τέλος του Χονγκ Κονγκ όπως το γνωρίζεις? Ναι, σίγουρα. Το Χονγκ Κονγκ ήταν φάρος ελευθερίας στην Ασία. Αλλά όπως μπορείτε να δείτε, βάσει του νόμου για την εθνική ασφάλεια, η ελευθερία της έκφρασης εκμηδενίζεται. Και το «Μία χώρα, δύο συστήματα» φτάνει στο τέλος του όταν εφαρμόζεται ο νόμος για την εθνική ασφάλεια. Το Βρετανικό Υπουργείο Εσωτερικών εξέδωσε οδηγίες με τις επιλογές που έχουν οι Βρετανοί υπήκοοι που ζουν στο Χονγκ Κονγκ, οι οποίοι προς το παρόν μπορούν να μείνουν στο Ηνωμένο Βασίλειο χωρίς βίζα για 6 μήνες. Υπάρχουν όμως φόβοι ότι ο νόμος για την εθνική ασφάλεια, όπως τον αποκαλεί η Κίνα, μπορεί να εφαρμοστεί σε οποιονδήποτε, οπουδήποτε. Και οι επικριτές του αναφέρουν ότι θέλουν πιο δραστικά μέτρα για να αντισταθμίσουν την επιρροή της κινέζικης κυβέρνησης εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο. Φυσικά, παρακολούθηση, ακόμη και προσωπική παρενόχληση είναι πράγματα που μπορούν να συμβούν. Μετακινούμε σε τακτική βάση. Είμαι συνεχώς σε επαγρύπνηση και προσεκτικός με το τι βρίσκεται γύρω μου και έτσι προστατεύω τον εαυτό μου. Εργάζομαι πολύ στενά με τους Γερμανούς ομολόγους μου και με τις επιτροπές εξωτερικών υποθέσεων της Τσεχίας και πολλών άλλων χωρών για να εξασφαλίσουμε ότι θα έχουμε κοινή δράση. Πιστεύω όμως ότι μπορούμε να κάνουμε περισσότερα. Θα ήθελα να χρησιμοποιήσουμε κυρώσεις ανάλογες με αυτές τις υπόθεσεις Μαγνίσκι σε όσους παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο Νέιθαν ζητά από τους Ευρωπαίους να πιέσουν τις κυβερνήσεις τους. Πρέπει να το δείτε ως τη συλλογική σας ευθύνη. Πρέπει να ενθαρρύνουμε τη διεθνή κοινότητα να κάνει περισσότερα.